Ο Θεός να στείλει καρκίνο στο Μητσοτάκη και όλα του τα σόγια και στον Παπανδρέου και όλα του τα σόγια. Ανοίξω την τηλεόρασή μου και να πει ο κύριος Βαρβιτσιώτης υπουργός αμήνης ή ο κύριος Μητσοτάκης, ξέρω εγώ, υπουργός του διαόλου. Δεν ξέρω τι θα γίνει. Ο Μπάμπης ο Κωνσταντόπουλος παραιτήθηκε υπέρ σας. Πώς? Ο Μπάμπης ο Κωνσταντόπουλος. Κλείστε το, είναι πασορτζής ο κύριος. Είναι ελεηνός, λυπούμεθα για λογαριασμό του. 240.000 views έχει η προφητείες του Λεβέντη από ό,τι είδα. Και... Όχι, δεν έχει μόνο 240, έχει ξαναρχίσει από την αρχή αυτό. Α, ναι. Ναι, αυτό έχει πάνω από εκατομμύρια. Α, ναι. 1,5 εκατομμύριο και κάτι έγινε στο YouTube και μας το βάλανε από την αρχή. Ναι. Και τώρα είναι 250. Με τη δεύτερη και στο YouTube γίνονται ατιμίες. Και στο YouTube. Ναι, για να μην φαίνεται ας πούμε 1.800.000. Ναι. Όταν έφτασε στο 1.600 το μηδενίσανε. Υπό διάφορες δικαιολογίες, δεν θυμάμαι, είχαμε κάνει παράπονα. Και η κυρία Ηρώ Ρωμανού είναι ομότιμος καθηγήτρια της Παντίου. Και καλά, εντάξει. Την ξέρετε, πρέπει να την ξέρετε. Όχι, δεν την ξέρω. Ηρώ Στεφάνου. Τι να κάνω, αφού Ρωμανού δεν μου είπατε. Όχι, Στεφάνου είπα. Ρωμανού μου είπα. Συγγνώμη, είπα. Ρωμανού είπα. Είναι σουρεαλισμός αυτό. Ηρώ Στεφάνου λέγεται. Καλά. Πλαστογραφούσαν τα γκάλοπ και βγάζανε 0 Λεβέντης. 0 οι ώρες τους. Βρωμιά θέλουνε, βρωμιά θα έχουνε. Το Λεβέντη δεν θα το λυγίσουνε. Τα μπράτσα αυτά είναι μπράτσα στυλωμένα με ατσάλι. Ανδρέα Παπανδρέου είσαι ράκος. Δεν θα μπορέσεις να τα βάλεις με το Λεβέντη. Αυτά τα χέρια είναι χέρια αντρίκια. Κάνετε μεγάλος λάθος. Δεν είστε καλός ακροατής και δεν γνωρίζετε καλά ελληνικά. Κάνετε μεγάλος λάθος. Ρε κερατάει Μητσοτάκη, να το πω έτσι. Και συγχωρήστε με, να με συγχωρήσει και εκείνος. Δεν θέλω να εκφράσω έτσι. 2 ιδιωτικοποίησεις έκανες και στις 2 δικοί σου άνθρωποι τα αρπάξανε. Πώς να σε πιστέψω ρε. Και πώς να κάνουμε την κόρη σου δήμαρχο, το γιο σου βουλευτή, την ανιψά σου, την εγγονή σου και το σκύλο σου ακόμη θέλεις να κάνουμε υπουργό. Πω τη λέξη. Κοιτάξτε, υποσχέθηκε παροχές, ξανά δώρα. Υποσχέθηκε 300.000 νέες προσλήψεις, να ξανανοίξει την ΕΡΤ και την Ολυμπιακή. Δηλαδή σε λίγο υποσχέθηκε να ξανααναστήσει τον Ανδρέα Παπανδρέου και να διοριστούμε όλοι. Η πολιτική κηδεία και η κηδεία η αληθινή του Μητσοτάκη, όχι πολιτική. Κηδεία. Ζητούμε από το Θεό να πεθάνει ο Μητσοτάκης του Ανδρέας Παπανδρέου δυο γέροι. Θα τους πάρει ο διάολος όλους. Όλους ο διάολος. Ο Θεός καλείται να στείλει καρκίνο στο Μητσοτάκη και τον Ανδρέα Παπανδρέου. Ο Θεός καλείται να στείλει καρκίνο στο Μητσοτάκη και τον Ανδρέα Παπανδρέου. Τον έστειλε στο φουκαρά το γεννηματάς, τη φταίει γεννηματάς. Ένα ανθρωπάκι είναι. Να τον στείλει τον καρκίνο στο Μητσοτάκη και τον Ανδρέα Παπανδρέου, να γλιτώσει η χώρα από τους 2 αποστάτες. Αλητεία! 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 Αρκουδέιδες! Να πάνε στο διάολο όλοι! Ο Θεός να στείλει καρκίνο στο Μητσοτάκη και όλα του τα σόγια και στον Παπανδρέου και όλα του τα σόγια. Καρκίνος να πιάσει το Μητσοτάκη και τον Παπανδρέου. Καρκίνος! Θεέ μου! Εάν έχεις απάνω, αν είσαι εκεί που είσαι, σε πίστεψα, κάνω αυτή τη δημόσια προσευχή. Πίστεψα το Θεό σε όλη μου τη ζωή στα 41 μου χρόνια. Και στα κατηχητικά πήγα και στις εκκλησίες πήγα και ανήκω σε οικογένεια χριστιανική. Ζητώ από το Θεό αυτό που δεν έκανε ο λαός ως τώρα να το κάνει αυτός. Να πεθάνουνε και οι 2 τώρα στις εκλογές, πριν τις εκλογές. Και όλος ο λαός να ψηφίσει την Ένωση Κεντρών. Ήρθε η ώρα τα κόκαλα του Γεωργίου Παπανδρέου στο πρώτο νεκροταφείο να δώσουν τη